Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 5η 25 Μαΐου του 2023. Δεν ξαναπατάω, τώρα το γράφω εκεί, γι' αυτό μην βλέπετε να το κοιτάω. Γιατί ορισμένοι νόμιζαν ότι το κάνω επίτηδες. Δεν το κάνω επίτηδες, απλά κάθε εκπομπή θέλει προετοιμασία 4, 5, 6 ωρών για να επιλέξεις τα θέματα, διαβάζεις τα πενταπλάσια τουλάχιστον, οπότε καταλαβαίνετε δεν υπάρχει χρόνος να γίνει μια ταξινόμηση όλων αυτών στον εγκέφαλο, λέω, στο νου, και έτσι κάνουμε και λάθη. Οπότε ζητούμε την κατανόησή σας. Πάμε. Ξεκινάμε από την Ουκρανία. Γίνονται πολλά και περίεργα πράγματα. Σας είπα, δεν ξέρω τώρα άμα όλες αυτές οι αντιφατικές πληροφορίες αν δίνονται επίτηδες για να μας μπερδέψουν. Τέλος πάντων, πάμε στο Μπαχμούτ. Στο Μπαχμούτ φαίνεται ότι οι Ουκρανοί δέχονται ότι το έχουν χάσει, ότι το κατέλαβαν οι Ρώσοι, δια της απουσίας οποιασδήποτε αναφορά στο θέμα. Ενώ τις τελευταίες μέρες πριν τις 20 Μαΐου έκαναν κάποιες αναφορές στις επιχειρήσεις που έκαναν στα πλευρά του Μπαχμούτ, βορείως και νοτίως, τώρα δεν υπάρχει καμία αναφορά ούτε σε αυτά, ούτε στην ίδια την πόλη. Κατά πάσα πιθανότητα προσπαθούν να το περάσουν δια της απουσίας και στην Ουκρανική κοινή γνώμη ότι έχει πέσει το Μπαχμούτ. Πάντως είναι γεγονός ότι, όπως το είπε ο διοικητής της Βάγνερ, ο Πριγκόζιν, πριν από μέρες, από σήμερα άρχισε η εκένωση της πόλης από τους μισθοφόρους της Βάγνερ και παραδίδεται στον τακτικό στρατό. Είδα κάποια βίντεο που παραδίδουν την πόλη στον τακτικό στρατό και μάλιστα είδα ότι ο τακτικός στρατός και όχι η Βάγνερ, αφού φεύγει, ξεκίνησε δύο επιθέσεις σε δύο κατευθύνσεις. Η μία είναι στο Χρώμοβο, που είναι ένα χωριό βόρειο-δυτικά του Μπαχμούτ, αμέσως έξω δηλαδή, ενωμένο είναι σχεδόν, και στο Ιβανόσκοε, ένα μεγαλύτερο χωριό που βρίσκεται πιο κοντά στο Τσάσιβιάρ. Επίσης είδα ότι υπάρχουν προετοιμασίες για να καταληφθεί από τους Ρώσους η πόλη Σιβέρσκ, που βρίσκεται βορείως του Μπαχμούτ και ανατολικά του Σλοβιάνσκ και του Κραματόρσκ. Δηλαδή αν καταληφθεί και αυτή, μετά θα αρχίσει η περικύκλωση. Προσέξτε, δεν λέμε τι θα γίνει, έτσι, ούτε είμαστε εκεί, ούτε είδαμε τα σχέδια, εκτιμήσεις κάναμε. Θα αρχίσει η περικύκλωση από τις τρεις πλευρές, δηλαδή βορρά, νότο και ανατολικά, της δίδυμης πόλης Κραματόρσκ και Σλοβιάνσκ, που θεωρώ ότι εκεί κατά πάσα πιθανότητα θα σταματήσει και η λεγόμενη ειδική στρατιωτική επιχείρηση των Ρώσων. Δεν θα πάνε κατά τα φαινόμενα μέχρι, τουλάχιστον σε αυτή τη φάση, μέχρι τον ποταμό το Δνίπερο, αν και βλέπω διάφορα δημοσιεύματα ότι στόχος είναι το Χάρκοβο και η Οδυσσός σε επόμενη φάση. Δεν το πιστεύω, εκτός και αν αφαιθεί η Ουκρανία από τους δυτικούς σε ελεύθερη πτώση, τότε μπορεί να γίνει. Κάτι που δεν φαίνεται πάντως από τα μέχρι τούδη γνωστά. Ο Ποντόλιακ, ο σύμβουλος του Ζελένσκι, είπε ότι η αντεπίθεση, η πολυαναμενόμενη αντεπίθεση έχει ήδη ξεκινήσει, κατά πάσα πιθανότητα από τις 9 Μαΐου που είναι η μέρα της νίκης, αλλά έχει ξεκινήσει με διάφορους τρόπους και με μικρές επιχειρήσεις. Είπε ότι έχουμε ένα μέτωπο 1.500 χιλιόμετρων. Σε αυτό το μέτωπο ξεκίνησαν και θα συνεχιστούν επιθέσεις και κατά πάσα πιθανότητα εντάσσονται στην αντεπίθεση, και αυτές οι ενέργειες, θα έλεγα οι ειδικές επιχειρήσεις που έχουν, αυτές πραγματικά είναι ειδικές επιχειρήσεις, και αναφέρομαι στην απόπειρα να ανατιναχτούν πυλώνες μεταφοράς ηλεκτρικού ρεύματος υψηλής τάσης σε ένα πυρηνικό ή δύο πυρηνικά εργοστάσια, την παραμονή ή τις παραμονές της 9ης Μαΐου που ήταν η μέρα της νίκης, τότε που εκτοξεύτηκε και τα δύο μη επανδρομένα στο Κρεμλίνο. Παρεμπιπτόντως, και εδώ είναι περίεργο, οι Ηνωμένες Πολιτείες επίσημα δέχονται ότι, λένε ότι εκείνες οι επιθέσεις ξεκίνησαν από την Ουκρανία. Κατά πάσα πιθανότητα υπάρχει μια καχυποψία μεταξύ, έτσι του θέλουν να δείξουν, μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και του Ζελένσκι. Δηλαδή δεν τον εμπιστεύονται και ότι θέλουν τουλάχιστον επισήμως να αποστασιοποιηθούν
από τις ενέργειες που κάνει ο Ζελένσκι με τις Ουκρανικές μυστικές υπηρεσίες στο έδαφος της Ρωσίας για να μην ρίχνουν τα βέλη οι Ρώσοι στους Αμερικανούς. Άρα ξεκίνησε η αντεπίθεση. Είπαμε ότι σε επίπεδο ειδικών επιχειρήσεων η επιχείρηση στο Μπελγκορόντ τη θεωρώ εξαιρετικά επιτυχημένη και αν συνεχιστεί και σε άλλες θα φέρει σε πολύ μεγάλη δύσκολη θέση σε πολύ δύσκολη θέση τη Ρωσία. Αν συνεχιστεί και σε άλλες, θα δούμε παρακάτω το θέμα, το έχω δεύτερο θέμα αυτό. Ξεκίνησε λοιπόν, αλλά στο έδαφος φαίνεται ότι αν ήταν μέρος που ήταν, αφού αυτό λέει ο Ποντόλιακ, αν ήταν μέρος της αντεπίθεσης, η αντεπίθεση που έκαναν στον Μπαχμούτ, εκεί φαίνεται ότι απέτυχαν. Γιατί οι Ρώσοι για να ξεκινήσουν ιδιαίτερα στο Ιβανόσκοη και στο Χρώμοβο επίθεση σε δύο κατευθύνσεις, σημαίνει ότι εξασφάλισαν τα πλευρά του Μπαχμούτ. Δηλαδή εκεί που είχαν πάρει κάτι, η κατάσταση είτε σταθεροποιήθηκε είτε και τους έχουν, νομίζω από το νότιο, για να δω εδώ κάπου το σημείωσα, αποχώρησαν οι Ρώσοι. Ναι. Λοιπόν, ο Ζελένσκι δήλωσε ότι εκτοξεύθηκαν 36 γκεράν. Ο ίδιος τα λέει Σαχέντ, οι Ρώσοι τα λένε γκεράν. Τα γκεράν τι είναι? Είναι οι γερανοί. Και σας θυμίζω μία ιστορία, η γερανή του Ιβίκου. Υπήρχε ένας ποιητής, ο Ήβικος, από το Ρήγιο της Μεγάλης Ελλάδας, κάτω Ιταλίας, της Καλαβρίας, ο οποίος είχε επισκεφθεί την Κόρινθο και μπαίνοντας μέσα στο ιερό βουνό, στο ιερό δάσος και αντικρίζοντας τους πύργους της Ακροκορίνθου, μπήκε στο ιερό δάσος του Ποσειδώνος, πέρναγαν από πάνω οι γερανοί. Οι γερανοί είναι πουλιά, γι' αυτό το είπε γκεράν, το είπαν οι Ρώσοι. Και είδε ένας μήνος γερανών να πετούν πάνω από το δάσος για το ταξίδι του προς τον νότο και είπε: «Καλή τύχη φίλοι, βλέπω την παρουσία σας ως καλό ιονό. Είμαστε και οι δυο συνταξιδιώτες που αναζητάμε φιλοξενία». Ενώ ήταν λοιπόν εκεί, οι ληστές τον σκότωσαν. Και όπως έπεφτε, είχε πει, λίγο πριν πεθάνει, «Μαρτυρήστε τον φόνο μου γερανοί», αντικρίζοντας τους γερανούς. Αυτά ήταν τα τελευταία του λόγια. Μετά από λίγο βρέθηκε το σώμα του παραμορφωμένο, τον σκότωσαν οι ληστές και αυτό, επειδή ήταν γνωστός ποιητής, προκάλεσε και θλίψεις στον κόσμο. Αργότερα στο θέατρο, οι θεατές που ήταν αναστατωμένοι από το γεγονός άκουγαν με νεκρική σιγή και μεγάλο δέος τα λόγια των Ερηνίων. «Ευτυχισμένος είναι ο άνθρωπος που έχει την ψυχή του καθαρή από έγκλημα. Αυτούς τους ανθρώπους δεν τους ενοχλούμε, αλλά αλίμονος εκείνον που κρυφά έχει διαπράξει εγκλήματα. Εμείς, οι τρομεροί εκδικητές της νύχτας, τον κατατρίχουμε ως το τέλος της δυστυχισμένης και άθλιας ζωής του». Ξαφνικά, μία αδύνατη φωνή γεμάτη φόβο, αλλά που ακούστηκε στη σιγή του θεάτρου, είπε: «Κοίτα, κοίτα σύντροφε, η γερανή του Ιβίκου». Τι είχε γίνει? Είχε γεμίσει ο ουρανός από γερανούς που κατευθύνονταν προς το θέατρο πάνω στον ουρανό. Αυτούς είδε κάποιος και λέει: «Η γερανή του Ιβίκου». Όμως άκουσαν οι θεατές κάποιον να μιλάει για τον Ήβικο. Πώς ήξερε αυτός για τον Ήβικο, για τους γερανούς? Και έτσι κατάλαβαν ότι είναι ο Φωνιάς και τον συνέλαβαν. Τότε λοιπόν ο Ήβικος πήρε εκδίκηση και οι γερανοί όντως μαρτύρησαν το θάνατό του. Έτσι λοιπόν οι Ρώσοι διάλεξαν αυτό το όνομα τους γερανούς, που είναι ένα πολύ μεγάλο. Ο ίδιος ο Ζελένσκι δήλωσε, και έχει τη σημασία του αυτό, ότι 36 γερανοί εκτοξεύτηκαν εναντίον της Ουκρανίας και τους 36 τους εξουδετερώσαμε. Εκτιμώ ότι βρήκαν τρόπο αντιντρόν και όχι με αντιαεροπορικά. Δηλαδή βρήκαν ηλεκτρονικό τρόπο να τα εξουδετερώνουν. Εκτίμηση κάνω, γιατί θα δείτε παρακάτω ένα σχετικό θέμα. Τώρα, επειδή κάποιος έγραψε ένα σχόλιο και είπε
μπορείς να μας πεις τι έγινε με το Ζαλούζνι? Το έψαξα. Μία βουλευτίνα δημοσίευσε μια φωτογραφία με αυτόν, που δεν ξέρουμε αν είναι παλιά ή καινούργια, με το Ζαλούζνι, και λέει περιμένετε, θα μάθετε τα νέα. Ήταν συμβιλική το σχόλιο που έκανε, το ανήρτησε κάπου. Πάντως συνεχίζει να απέχει από δημόσιες εμφανίσεις ο Ζαλούζνι. Εγώ είμαι βέβαιος ότι κάτι έχει γίνει. Τώρα, αν έχει γίνει κάτι που είναι σχετικό με τη ζωή του, ή αν το έχουν ρίξει ευθύνες για τον Μπαχμούτ και τον έχουν σε περιορισμό από δημόσιες εμφανίσεις, δεν γνωρίζω. Πάντως με το Ζαλούζνι, τον αρχηγό ΓΕΘΑ της Ουκρανίας, κάτι έχει γίνει. Επίσης ο Ζελένσκι έχει κάνει μια έκκληση στο λαό του Ιράν, αλλά και στην ηγεσία του Ιράν, να μην βρίσκεται με την πλευρά του κακού, να έρθει στη σωστή πλευρά της ιστορίας που έχει με το κακό. Και έκανε μερικές αναφορές γι' αυτό, που φαίνεται ότι ενοχλεί η συμπόρευση ή η συμμαχία Ρωσίας-Ιράν. Επίσης έκανε και μια, θα έλεγα, σημαντική αναφορά για τα F-16. Το πρώτο, ο Ζελένσκι, το πρώτο ουκρανικό F-16 θα είναι ένα από τα ισχυρότερα μηνύματα της διεθνούς κοινότητας ότι η Ρωσία μπορεί μόνο να χάσει εξαιτίας της επιθετικότητάς της. Θα είναι πιο αδύναμη και περαιτέρω απομονωμένη. Το πρώτο ουκρανικό αναμένεται να έρθει τους επόμενους μήνες. Το μείζον θέμα είναι η επίσπευση της εκπαίδευσης των χειριστών και της παράδοσης των μαχητικών. Δηλαδή ο χρόνος που θα μεσολοβήσει από τη λήψη των αποφάσεων που θα γίνει στο επόμενο Ραμστάιν μέχρι την ουσιαστική υπεράσπιση των εθέρων μας. Κατά την εκτίμησή μου, θεωρώ ότι είναι υπερβολικές οι προσδοκίες από τα F-16, μέχρι τα F-16 να μπουν και να δουλέψουν, και θα δούμε και πώς θα τα αντιμετωπίσουν τα ρωσικά, οι S-400, οι S-350, είδα κάτι, βγάλαν και αυτό το μοντέλο. Στην εκπαίδευση των Ουκρανών πιλότων στο χειρισμό των μαχητικών F-16 θέλει να προχωρήσει το συντομότερο η Ολλανδία, όπως διαβεβαίωσε η Υπουργός Άμυνας Κάισα Ολόγκρεν με επιστολή της προς το Ολλανδικό Κοινοβούλιο. Το εκπαιδευτικό πρόγραμμα θα υλοποιηθεί σε συντονισμό με Βέλγιο, Δανία, Ηνωμένο Βασίλειο και άλλες χώρες. Μεταξύ αυτών των χωρών θα είναι και η Νορβηγία, αφού σήμερα ο Νορβηγός Υπουργός Άμυνας Μπιόρ Άριλντ Γκραμ είπε ότι η χώρα του στηρίζει τα εκπαιδευτικά προγράμματα για τους Ουκρανούς χειριστές αεροσκαφών. Η κυβέρνηση στηρίζει αυτή την πρωτοβουλία και εξετάζει πώς θα συμβάλλει μαζί με συμμάχους και εταίρους της στο θέμα αυτό. Η νορβηγική κυβέρνηση δεν έχει ακόμη αποφασίσει αν θα παραχωρήσει F-16 στην Ουκρανία, είπε ο Υπουργός μιλώντας στη δημόσια ραδιοτηλεόραση NRK. Η Ρωσία υποστηρίζει ότι η παράδοση των F-16 στο Κίεβο είναι άσκοπη και ταυτόχρονα γύρει ερωτηματικά για το ρόλο του ΝΑΤΟ στον πόλεμο. Ο Στόλτεμπεργκ διαβεβαίωσε ότι η εκπαίδευση των Ουκρανών πιλότων δεν καθιστά τη συμμαχία εμπλεκόμενο μέρος στον πόλεμο. Ο Ζελένσκι από την πλευρά του υποσχέθηκε στους Αμερικανούς ότι δεν πρόκειται να χρησιμοποιήσει τα αεροσκάφη αυτά στον εναέριο χώρο της Ρωσίας και να χτυπήσει στόχους στο έδαφος της Ρωσίας. Επίσης έχει αναφερθεί ότι η Κορέα θα εξάγει το ταχύτερο δυνατόν εκατοντάδες χιλιάδες βλήματα πυροβολικού στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, οι οποίες με τη σειρά τους θα τα παραδώσουν στην Ουκρανία. Νομίζω ότι υπάρχει ένα συνταγματικό πρόβλημα με τις εξαγωγές σε εμπόλεμες χώρες, απλά θα κάνουν αυτή την τρίπλα μέσω ΗΠΑ για να ξεπεράσουν αυτό το πρόβλημα. Τώρα, πάμε στο δεύτερο θέμα μας που είναι το Μπελγκορόντ. Είπαμε ότι είναι μία καταπληκτική ιδέα αν θέλεις κάποιος έχει εισβάλει στη χώρα σου και σου δημιουργεί πρόβλημα και κινδυνεύεις να χάσεις εδάφη και άλλα εδάφη, τότε είναι μία σοφή ιδέα να κάνεις αντιπερισπασμό στο έδαφος του. Το είχαμε δει αυτό πάνω από ένα μήνα, το αναφέραμε και είπαμε μάλιστα έχουν στόχο να καταλάβουν εδάφη, να οχυρωθούν σε αυτά ρωσικά εδάφη και πόλεις και να πούν μετά αφήστε εσείς τις δικές μας πόλεις, να σας αφήσουμε εμείς τις δικές μας. Δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι αυτό, γιατί αυτό χρειάζεται διάθεση δυνάμεων, δηλαδή θα αποδυναμώσει και τις δυνάμεις της αντεπίθεσης η Ουκρανία. Μέχρι στιγμής πάντως χρησιμοποιεί ομάδες
τις οποίες χαρακτηρίζει ρωσική αντίσταση. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Εγώ πιστεύω ότι είναι καθαρά μία. Δεν πιστεύω δηλαδή ότι υπάρχουν Ρώσοι αντιφρονούντες που θα παραπολεμήσουν μέσα στη Ρωσία, γιατί ξέρουν ότι αυτό είναι αδιέξοδο. Δεν λέω ότι δεν υπάρχουν αντιφρονούντες, υπάρχουν και μπορεί να είναι και αρκετοί. Αλλά δεν πιστεύω ότι μπορούν να κάνουν ομάδες και να μπουν μέσα στο έδαφος της χώρας τους να παίξουν το παιχνίδι δηλαδή των Ουκρανών και των Αμερικανών, δεν το πιστεύω, των Δυτικών. Λέει λοιπόν τώρα εδώ το δημοσίευμα, για το οποίο κρατάμε επιφυλάξεις. Ο Ρώσος διοικητής της παραστρατιωτικής οργάνωσης που οργάνωσε επιχείρηση αυτήν την εβδομάδα στο Μπελγκορόντ, περιοχή στα σύνορα με την Ουκρανία, είπε σήμερα ότι η ομάδα του σύντομα θα εξαπολύσει και νέες επιθέσεις στο ρωσικό έδαφος. Νομίζω ότι θα μας ξαναδείτε σε εκείνη την πλευρά. Δεν μπορώ να αποκαλύψω τις επόμενες κινήσεις, δεν μπορώ ούτε καν να αποκαλύψω τις διαταγές. Ποιανού διαταγές? Τα σύνορα είναι αρκετά μεγάλα σε μήκος, σωστό. Και πάλι όμως θα υπάρξει ένα σημείο όπου τα πράγματα θα γίνουν καυτά. Ο Ρώσος διοικητής της παραστρατιωτικής οργάνωσης που οργάνωσε επιχείρηση αυτή την εβδομάδα στο Μπελγκορόντ είπε ότι σήμερα ότι η ομάδα του σύντομα θα εξαπολύσει νέες επιθέσεις εναντίον του ρωσικού εδάφους. Ο Ντενίς Καπούστιν, που αυτοχαρακτηρίστηκε διοικητής του Σώματος Ρώσων Εθελοντών και συστήθηκε με το διακριτικό του ως White Rex, μίλησε σε δημοσιογράφους από το ουκρανικό έδαφος μια μέρα αφότου η Μόσχα ανακοίνωσε ότι απέκρουσε την επιδρομή στην περιοχή του Μπελγκορόντ και εκαθάρισε την περιοχή που είχαν εισβάλει. Το Κίεβο λέει ότι η επίθεση αυτή έγινε από Ρώσους πολίτες, αποδίδοντάς την σε εσωτερικές αντιπαραθέσεις και έρηδες της Ρωσίας. Δύο οργανώσεις που δρούν στην Ουκρανία, το Σώμα Ρώσων Εθελοντών και η Λεγεώνα για την Ελευθερία της Ρωσίας, ανέλαβαν την ευθύνη της εισβολής. Ο ρωσικός στρατός λέει ότι απέκρουσε τους ενόπλους, οι οποίοι χρησιμοποίησαν την επίθεσή τους τεθωρακισμένα οχήματα και απόθυσε όσους επέζησαν πίσω στην Ουκρανία. Ο Καπούστιν ερωτήθηκε επανειλημμένα για τις αναφορές των δυτικών μέσων ενημέρωσης ότι η ομάδα του χρησιμοποίησε αμερικανικό στρατιωτικό εξοπλισμό που προοριζόταν για την άμυνα της Ουκρανίας. Για να μπουν σε ρωσικό έδαφος δηλαδή τα χρησιμοποίησε. Απέφυγε να δώσει μια ευθεία απάντηση. Είπε: «Ξέρω ακριβώς από πού πήρα τα όπλα μου. Δυστυχώς όχι από τους δυτικούς εταίρους μας». Άφησε εξάλλου να εννοηθεί ότι ο δυτικός στρατιωτικός εξοπλισμός έχει πέσει στα χέρια των Ρώσων στη μάχη για την κατάληψη του Μπαχμούτ στην Ανατολική Ουκρανία, αλλά και ότι μπορεί να αγοράσει κανείς τέτοια όπλα στη μαύρη αγορά. Το κυκλίδωμα, έτσι. Νομίζω ότι εξήγησα πως η δυτική στρατιωτική βοήθεια δυστυχώς πηγαινοέρχεται από χέρια σε χέρια. Την παίρνουν οι Ρώσοι, την πουλάνε σε Ουκρανούς, οι Ουκρανοί σε Ρώσους κτλ. Στον Μπαχμούτ, για παράδειγμα, ξέρω ότι πολλά τεθωρακισμένα οχήματα, αμερικάνικα τεθωρακισμένα, κατελήφθηκαν από τις ρωσικές δυνάμεις. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, άσχετα με το τι και με το πώς, θεωρώ ότι τεχνοκρατικά είναι εκπληκτική σύλληψη να δημιουργήσουν θύλακες που η Ρωσία θα υποχρεωθεί να στείλει κόσμο για να καταστήλει ή να καθαρίσει αυτές τις περιοχές, που αυτό θα τις δημιουργήσει, τουλάχιστον θα την υποχρεώσει να μεταφέρει μέρος των δυνάμεων εκεί και την προσοχή της, να στρέψει την προσοχή της. Είναι μια σημαντική πρωτοβουλία, να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Είπαμε ότι στο έδαφος, ενώ μας είπε ο Ποντόλιακ, ο σύμβουλος του Ουκρανού Προέδρου, ότι η αντεπίθεση έχει ξεκινήσει, φαίνεται ότι στο έδαφος υπάρχει μια σταθερότητα, η κατάσταση είναι σταθεροποιημένη, οι Ρώσοι δεν χάνουν εδάφη, και στον Μπαχμούτ είχαμε κάποιες απώλειες, είπαμε η μία αποκαταστάθηκε, τουναντίον έχουν κάποιες επιτυχίες. Εγώ θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλη επιτυχία την έκαναν οι Ουκρανοί με τη στάση που τήρησαν για τον Μπαχμούτ, μια μεγάλη επιτυχία λοιπόν, αφού την υπερασπίστηκαν 9 μήνες, αν να πει ότι ήταν σημαντικό
σημαντική πόλη για αυτούς και αφού την κατέλαβαν οι Ρώσοι είναι μια σημαντική ήττα των Ουκρανών και αντίστοιχα νίκη των Ρώσων. Κατά τα άλλα βλέπουμε ότι είπαμε στο Ουγλεντάρ, στη Μαρίνκα και στο Σιβέρσκο όπως σας είπα. Θα δούμε πώς θα πάνε τα πράγματα. Ο Σοϊγκού βρίσκεται σε ένα ταξίδι στην επίσκεψη στο Μίνσκ, όπου συσκέπτονται, έχουν συνάντηση, σύνοδο οι Υπουργοί Άμυνας του Οργανισμού του Συμφώνου Συλλογικής Ασφάλειας, δηλαδή αυτού του ρωσικού ΝΑΤΟ. Θα δούμε μετά ποιες χώρες είναι. Εκεί λοιπόν ο Σοϊγκού συναντήθηκε με τον Υπουργό Άμυνας της Λευκορωσίας και είπε ότι τα πυρηνικά, έκαναν συμφωνία για τα πυρηνικά, θα διαβάσουν μετά ένα κείμενο, ότι τα πυρηνικά βρίσκονται μέσα στη Λευκορωσία, αλλά τον απόλυτο έλεγχο τον έχει η Μόσχα. Ο Σοϊγκού δήλωσε ότι υπάρχουν 2.500 ξένοι μισθοφόροι που δρούν στις τάξεις του Ουκρανικού στρατού και ότι η Δύση μέχρι στιγμής έχει δώσει μόνο για οπλικά συστήματα και για πυρομαχικά 65 δισεκατομμύρια δολάρια. Ο Σοϊγκού λοιπόν, είπαμε, με τον Υπουργό Άμυνας της Λευκορωσίας, τον Γκρένιν, έχουν υπογράψει τη συμφωνία για τα πυρηνικά. Να ξαναγυρίσω λίγο στο προηγούμενο θέμα. Η Ουκρανία κινδυνεύει να προκαλέσει, η Daily Telegraph, η Ουκρανία μπορεί να προκαλέσει μια καταστροφική κλιμάκωση με τη Ρωσία. Η Ουκρανία κινδυνεύει να προκαλέσει μια καταστροφική όξυνση της σύγκρουσης με τη Ρωσία, σαμποτάροντας το ρωσικό έδαφος, ανέφερε η βρετανική εφημερίδα The Daily Telegraph. Εάν ο πρόεδρος της Ουκρανίας Ζελένσκι ενέκρινε πραγματικά τις επιθέσεις κοντά στο Μπέλγκοροντ, κάτι που η κυβέρνηση του Κίεβο το αρνείται, τότε παίζει ένα απελπιστικά επικίνδυνο παιχνίδι. Δεύτερη καχυποψία, την πρώτη από την Ουάσιγκτον, τώρα από το Λονδίνο. Οι επιθέσεις απευθείας στο ρωσικό έδαφος αποτελούν κάζους μπέλι σύμφωνα με το ρωσικό πυρηνικό δόγμα. Ο στόχος είναι η διατήρηση της Ρωσίας έξω από την Ουκρανία. Αλλά η εισβολή της Ουκρανίας σε ρωσικό έδαφος με το μεγαλύτερο πυρηνικό οπλοστάσιο στον κόσμο θα φέρει καταστροφική κλιμάκωση και είναι πιο πιθανό να ενισχύσει παρά να αποδυναμώσει τη ρωσική πολεμική μηχανή. Η ουκρανική επίθεση στο Μπελγκορόντ δυναμώνει την υποστήριξη στην ειδική στρατιωτική επιχείρηση ανάμεσα στη ρωσική κοινωνία. Στις 22 Μαΐου μια ουκρανική ομάδα δόλιοφθοράς και αναγνώρισης εισήλθε στο έδαφος της περιοχής Κραϊβορόσκι στην περιοχή Μπελγκορόντ. Σύμφωνα με τα τελευταία στοιχεία, 13 άμαχοι τραυματίστηκαν, ένα άτομο έχασε τη ζωή του κατά την επίθεση και μια ηλικιωμένη γυναίκα πέθανε κατά την εκένωση της περιοχής. Η ουκρανική πλευρά έχασε περισσότερους από 70 στρατιώτες, 4 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και 5 φορτηγά. Εδώ έχουμε μια επισήμανση, ένα καμπανάκι και καχυποψία στις μυστικές υπηρεσίες, διότι αυτά είναι έργα των μυστικών υπηρεσιών. Πάμε λοιπόν, έχουμε 6, θα ξαναγυρίσουμε στο Μίνσκ, έχουμε 6 επιθέσεις με 6 μη επανδρωμένα οχήματα, ντρόν δηλαδή, στην Κριμαία, στην Ταυρική Χερσόνησο, να χρησιμοποιήσουμε την ελληνική, και φαίνεται ότι τα κατέρριψαν και αυτά με ηλεκτρονικό τρόπο, όχι με αντιπυραυλικά. Όπως ανέφερε σε δηλώσεις του στο ρωσικό πρακτορείο ΤΑΣ, ο κυβερνήτης της Κριμαίας Σεργέη Αξιόνοφ, και τα 6 ουκρανικά ντρόνς καταρρίφθηκαν χάρη στα συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου και στις δυνάμεις αεράμινας. Την περασμένη νύχτα, σε διάφορες περιοχές της Δημοκρατίας της Κριμαίας, 6 μη επανδρομένα αεροσκάφη μπλοκαρίστηκαν από ηλεκτρονικό πόλεμο. Οι δυνάμεις αεράμινας κατέρριψαν και τα 6. Δεν υπάρχουν θύματα ή τραυματίες. Ζητώ από όλους να παραμείνουν ψύχρεμοι και να εμπιστευτούν μόνο αξιόπιστες πηγές πληροφοριών, είπε σε Telegram, για να αποφευθούν οι φήμες. Ο ηλεκτρονικός πόλεμος, αυτό πιστεύω να τα ακούνε και οι Έλληνες επιτελείς. Τώρα, μία άλλη επιχείρηση βρίσκεται σε εξέλιξη. Ξέρετε, η Δύση έχει επωφεληθεί από το γεγονός ότι η Ρωσία είναι επικεντρωμένη στον πόλεμο στην Ουκρανία και προσπαθεί να ασκήσει επιρροή στον Κάφκασο, δηλαδή Αρμενία, Αζερμπαϊτζάν. Ξέρετε τι γίνεται με την Ευρώπη, η Ευρώπη έχει αναλάβει μια πρωτοβουλία, είμαστε
είναι πολύ κοντά σε μια υπογραφή συμφωνίας μεταξύ του Αζερβαϊτζάν και της Αρμενίας. Ο Πασινιάν είπε ότι θα αναγνωρίσει ότι το Ναγκόρνο Καραμπάχ είναι έδαφος του Αζερβαϊτζάν με βάση την πρωτοβουλία της Ευρώπης πάντα, έτσι. Και αυτό θεωρείται ότι έστειλαν και κάποια όπλα οι Γάλλοι νομίζω στους Αρμενίους. Οι Αρμένοι θέλουν να βγάλουν από το λαιμό τους τη θηλιά που θεωρούν ότι είναι το ρωσικό σφιχταγκάλιασμα, τέλος πάντων. Κάνουν και κάποια συνεργασία αμυντική και στρατιωτική με την Ινδία, αλλά παρόλα αυτά είναι βαριά η μπότα της Ρωσίας στην περιοχή. Σήμερα λοιπόν έχουμε συναντήσεις στην Ρωσία. Ο Πούτιν θα συναντήσει, πήγε από χθες ο Πασινιάν, σήμερα πήγε ο Αλίεφ. Θα κάνει 2 διμερείς συναντήσεις, θα δει δηλαδή έναν πρώτα, έλα εδώ εσύ Πασινιάν, τι θέλεις, τι δεν θέλεις, μετά θα δει τον Αλίεφ και μετά θα γίνει τριμερής. Αυτό είναι μια προσπάθεια, επειδή ανησύχησαν οι Ρώσοι με την αύξηση της επιρροής και της κινητικότητας της Δύσης στο δίδυμο Αρμενία-Αζερβαϊτζάν, γι' αυτό τους κάλεσε εκεί. Επίσης, αύριο θα βρίσκεται στη Μόσχα ο Λι Χουί, ο ανώτατος διπλωματικός απεσταλμένος, ειδικός απεσταλμένος του Πεκίνου στην Ευρώπη για την διαμεσολάβηση που έχει αναλάβει το Πεκίνο για να βρεθεί ειρηνική λύση στον πόλεμο, στην εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Θα συναντήσει τον Λαυρόφ και τον Υφυπουργό Εξωτερικών τον Γκαλούζη. Αύριο θα γίνει αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα Σοϊγκού και Κρέμλιν. Έχουμε μια δήλωση για το θέμα της συμφωνίας. Η συνθήκη ειρήνης μεταξύ Μπακού και Ερεβάν θα πρέπει να βασίζεται σε μακροπρόθεσμες βιώσιμες λύσεις, δήλωσε ο αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσικής Ομοσπονδίας Μιχαήλ Γκαλουζίν σε συνέντευξή του στο Ρία Νοβόστη. Απαντώντας σε ερώτηση για την προετοιμασία συνθήκης ειρήνης μεταξύ των μερών, επισήμανε ότι δεδομένης της εξαιρετικής ευαισθησίας αυτών των θεμάτων, δεν μπορούμε να σχολιάσουμε την πορεία της διαπραγματευτικής διαδικασίας για να μην εμποδίσουμε την πρόοδό της. Το Μπακού και το Ερεβάν αποφασίζουν μόνοι τους τι ανταποκρίνεται στα θεμελιώδη συμφέροντά τους και πώς σκοπεύουν να εξασφαλίσουν μια σταθερή και αξιόπιστη ειρήνη για τους λαούς τους, είπε ο Γκαλούζιν. Πάμε λοιπόν τώρα στην συμφωνία μεταξύ Ρωσίας και Λευκορωσίας για τα πυρηνικά. Σήμερα στο Μίνσκ, υπό την προεδρία του Υπουργού Άμυνας της Δημοκρατίας της Λευκορωσίας αντιστρατήγου Βίκτορ Κρένιν, θα πραγματοποιηθεί συνεδρίαση του Συμβουλίου Υπουργών του Οργανισμού της Συνθήκης Συλλογικής Ασφάλειας, στην οποία συμμετέχουν η Ρωσία, η Αρμενία, το Καζακστάν, η Κυργιζία, το Τατζικιστάν και το Ουσμπεκιστάν. Δεν συμμετέχει το Τουρκμενιστάν, που είναι στην αρχή μπήκε, μετά βγήκε, είναι μια χώρα που ακολουθεί απολύτως εσωστρεφή πολιτική, απολύτως απομονωμένη. Έχει πολλά λεφτά, έχει φυσικό αέριο, έχει πετρέλαιο, αλλά είναι μια χώρα που δεν θέλει πολυμέρεια στην εξωτερική της πολιτική. Στη συνάντηση θα παρευρεθούν ο Γενικός Γραμματέας του οργανισμού η Μαγκαλή Τασμαγκαμπέτοφ και ο αρχηγός του Μεκτού Επιτελείου στρατηγός Ανατόλης Σιντόροφ. Οι συμμετέχοντες στη συνάντηση θα συζητήσουν τις προκλήσεις και τις απειλές για τη στρατιωτική ασφάλεια στις περιοχές συλλογικής ασφάλειας των κρατών μελών του οργανισμού, καθώς και θέματα βελτίωσης του συστήματος αντιμετώπισης κρίσεων. Κατά τη συνάντηση σχεδιάζεται να εξαρτηθούν έγγραφα που σχετίζονται με την κοινή εκπαίδευση οργάνων διοίκησης και ελέγχου και σχηματισμούς δυνάμεων και μέσων του συστήματος συλλογικής ασφάλειας, τη στρατιωτική τεχνική συνεργασία και άλλα. Τώρα, έχω διαβάσει ότι δεν θα παραβρεθεί ο Υπουργός Άμυνας της Αρμενίας και η αντιπροσωπεία που θα πήγαινε μαζί του. Δεν θα παραβρεθεί. Ως αντίδραση στο γεγονός ότι η Ρωσία έμεινε άπρακτη σε όσα έκανε και στον Ναγκόρνο Καραμπάχ το Αζερβαϊτζάν και όσο κάνει για το διάδρομο, το Λατσίν και όλα αυτά. Και μάλιστα διαβάζω ότι σκέφτεται η Αρμενία να αποχωρήσει από τον Οργανισμό Συνθήκης Συλλογικής Ασφάλειας. Αυτό θα είναι ένα τεράστιο βήμα για να προσεγγίσει στην Ευρώπη, στη Δύση, στις ΗΠΑ, ακόμα και όπου αλλού. Τώρα, υπέγραψαν, όπως είπαμε, μία συμφωνία
για τα πυρηνικά. Οι κύριες δηλώσεις του επικεφαλής του Ρωσικού Υπουργείου Σεργέη Σοϊγού σε συνάντηση με τον Λευκορώσο ομόλογό του. Ενάντια στη Μόσχα και το Μίνσκ, την πραγματικότητα εξαπολύεται ένας ακήρυκτος πόλεμος που διεξάγουν δυτικές χώρες. Η στρατιωτική δραστηριότητα του ΝΑΤΟ έχει αποκτήσει την πιο επιθετική κατεύθυνση. Η πολεμική ετοιμότητα των ενόπλων δυνάμεων της Συμμαχίας στην Ανατολική Ευρώπη αυξάνεται, αναπτύσσονται πρόσθετα στρατιωτικά σώματα και στρατιωτική υποδομή, ενεργοποιούνται δραστηριότητες μάχης, εκπαίδευσης και αναγνώρισης κοντά στα σύνορα του κράτους της Ένωσης. Η Δύση έχει τροφοδοτήσει την Ουκρανία με όπλα 65 δις, το είπαμε, 2.500 μισθοφόροι, το είπαμε. Το Ισκαντέρ M, το πυραυλικό σύστημα Ισκαντέρ M, παραδόθηκε στο Μίνσκ. Μέρος των Σουχόι 25 εξυγχρονίστηκε για να παίρνει πυρηνικές βόμβες. Ο Λευκορωσικός στρατός υποβλήθηκε στην απαραίτητη εκπαίδευση σε ρωσικά εκπαιδευτικά κέντρα για να χειρίζεται τα πυρηνικά. Η απόφαση της Μόσχας και του Μίνσκ για τα αντίπεινα στη στρατιωτική πυρηνική σφαίρα λήφθηκε στο πλαίσιο μιας εξαιρετικά έντονης κλιμάκωσης των απειλών στα δυτικά σύνορα. Η Δύση προσπαθεί να παρέμβει και στην κατάσταση γύρω από τον Αγκόρνο Καραμπάχ, το είπαμε πριν από λίγο, να αυξήσει την παρουσία της και να δυσφημίσει τη ρωσική ειρηνευτική αποστολή. Τώρα, είπαμε ότι τόνισε ο Σοϊγκού ότι τα πυρηνικά, ο απόλυτος έλεγχος των πυρηνικών θα βρίσκεται στη Μόσχα, στα χέρια της Ρωσίας. Όσον αφορά για ότι δυσφημείται η ρωσική ειρηνευτική πολιτική στην περιοχή, νομίζω, δικό μου σχόλιο αυτό, ότι η Ρωσία ήταν αυτή η οποία έκλεισε τα μάτια στις αθλιότητες του Αζερβαϊτζάν και λογικό είναι η Αρμενία, αφού δεν την υπερασπίζεσαι, κάτι που το υποσχέθηκες, να ψάξει να βρει αλλού ανθρώπους να την υποστηρίξουν. Λοιπόν, ο Γουάλας, ο Υπουργός Άμυνας της Βρετανίας, επισκέφθηκε το Κίεβο και έκανε δήλωση. Ο πρόεδρος Πούτιν πρέπει να συνειδητοποιήσει ότι δεν μπορεί να κερδίσει αυτόν τον παράνομο πόλεμο που έχει εξαπολύσει, ανεξάρτητα από τους Ρώσους στρατιώτες, από το πόσους Ρώσους στρατιώτες θα στείλει στο θάνατο για χάρη του εγώ και των αυτοκρατορικών του φιλοδοξιών. Δεν θα τα καταφέρει και η διεθνής κοινότητα θα γίνει μόνο ισχυρότερη στην αντιμετώπιση αυτής της επιθετικότητας. Αυτά δήλωσε στην συνάντησή του με τον Ρεζνίκοφ, τον Ουκρανό ομόλογό του. Λοιπόν, είπαμε ότι για τα πυρηνικά είπαμε. Πάμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Λοιπόν, καταρχάς έχουμε μία δήλωση που έδωσε συνέντευξη στην εφημερίδα Zeit Online, τη γερμανική, ο Κίσινγκερ, γιατί 27 Μαΐου σε 2 μέρες γίνεται 100 χρονών. Λοιπόν, και μίλησε για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Έχει αξία να τα ακούσουμε. Για πυρηνικά μιλάμε, έτσι, γι' αυτό. Όλους μας αφορά. Η σχέση μου με τον Πούτιν ήταν πάντα καθαρά στρατηγική και ενιολογική. Αρχικά, οι συνομιλίες μας αφορούσαν την κατάσταση στην Ιουγκοσλαβία για την επέμβαση του ΝΑΤΟ στο Κωσυφοπαίδιο το 1999 και μια πτυχή αυτό ήταν πάντα η διατήρηση της αξιοπρέπειας της Ρωσίας. Τον έβλεπα τακτικά, μια φορά το χρόνο, κυρίως στο γραφείο, μία ή 2 φορές στην εξοχή, αλλά ποτέ σε κοσμικό περιβάλλον, ποτέ στο δείπνο, ήταν πάντα μία συνομιλία κατηδίαν, είπε ο Κίσινγκερ. Δεν νομίζω ότι όλη η ευθύνη βαραίνει τον Πούτιν, για τον πόλεμο στην Ουκρανία μιλάει. Νομίζω ότι ο Πούτιν το παράκανε. Νομίζω ότι είχε την εντύπωση ότι δεν θα τον έπαιρναν στα σοβαρά. Γι' αυτόν η Ουκρανία είναι σύμβολο της ταπείνωσης της Ρωσίας. Όταν τον συνάντησα για πρώτη φορά πριν από πολλά χρόνια, ήταν ακόμη αντιδήμαρχος της Αγίας Πετρούπολης. Μου είπε τότε ότι η κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης ήταν μία από τις μεγαλύτερες τραγωδίες στην παγκόσμια ιστορία. Ο ίδιος ο πόλεμος και η διεξαγωγή του πολέμου είναι πολύ ανελαίητη. Η επίθεση πρέπει να αποκρουστεί και υποστηρίζω την ουκρανική και τη δυτική αντίσταση. Αλλά και σε ένα δοκίμιο του 2014 εξέφρασα σοβαρές αμφιβολίες για το σχέδιο πρόσκλησης της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ. Αυτό ξεκίνησε μια σειρά γεγονότων που κατέληξαν στον πόλεμο. Αυτό δεν δικαιολογεί τον πόλεμο, αλλά σκέφτηκα τότε και εξακολουθώ να πιστεύω ότι θα ήταν παράλογο να συνδυάσω με την ένταξη
όλων των πρώην χωρών του Ανατολικού Μπλοκ στο ΝΑΤΟ, με μια πρόσκληση για την Ουκρανία να ενταχθεί επίσης στο ΝΑΤΟ. Τελειώνοντας είπε: «Σήμερα είμαι απολύτως υπέρ της αποδοχής της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ μετά το τέλος του πολέμου. Τώρα που δεν υπάρχουν πλέον ουδέτερες ζώνες μεταξύ ΝΑΤΟ και Ρωσίας, είναι καλύτερο για τη Δύση να δεχτεί την Ουκρανία στο ΝΑΤΟ. Αυτό διασφαλίζει ότι οι συγκρούσεις που μπορεί να προκύψουν ξανά μετά το τέλος του πολέμου ή ως αποτέλεσμα μιας ειρηνευτικής συμφωνίας δεν μπορούν να επιληθούν με μονομερείς επιθέσεις από τη Ρωσία ή την Ουκρανία». Επίσης, πάμε τώρα να δούμε τι λέει. Υπάρχει ένα μεγάλο θέμα για το τι θα κάνουν οι Ρεπουμπλικάνοι αν στις εκλογές του 2024 πάρουν την εξουσία και από την 1η του 2025 κυβερνήσουν τη ΣΥΠΑ. Για να δούμε τώρα τι λέει πρώτα η Χίλαρη Κλίντον για το θέμα. Απαντώντας σε ερώτηση τι θα συμβεί αν κερδίσει ο Τραμπ, τι θα συμβεί με την κατάσταση στην Ουκρανία, είπε: «Κοίτα, αν κερδίσει ο Τραμπ, δεν πιστεύω ότι θα συμβεί αυτό, αλλά αν κερδίσει, επιτρέψτε μου να το πω γρήγορα. Εάν σύμφωνα με οποιοδήποτε σενάριο συμβεί αυτό, θα είναι το τέλος της δημοκρατίας στις ΗΠΑ. Αυτό θα είναι το τέλος και για την Ουκρανία και θα μας βγάλει από το ΝΑΤΟ αν ξανακερδίσει. Όπως μας έβγαλε από τη συμφωνία με το Ιράν, από τις συμφωνίες των Παρισίων. Θα μας βγάλει και από το ΝΑΤΟ. Εδώ μας δίνει ένα καμπανάκι ότι θα φύγει, δεν θα στηρίξει την Ουκρανία». Το ίδιο δήλωσε και ο Ντεσάντης, ο οποίος χθες επίσημα κήρυξε την υποψηφιότητά του. Έτσι, είπε: «Είμαι υποψήφιος για να πάρω το χρήσμα των Ρεπουμπλικάνων». Σε ερώτηση για το θέμα αυτό είπε ότι αν συνεχιστεί ο πόλεμος μέχρι την 1η του 2025 που θα αναλάβω την Προεδρία, είπε ότι εγώ δεν θα στείλω Αμερικανό να πολεμήσει ούτε με τη Ρωσία ούτε με την Ουκρανία. Άφησε να εννοηθεί δηλαδή ότι δεν θα στηρίξει τον πόλεμο στην Ουκρανία ούτε τον ένα ούτε τον άλλον. Θα τηρήσει δηλαδή ουδετερότητα. Υπάρχει ένα καταπληκτικό άρθρο, τον έχουμε ξαναδεί εδώ, δεν θα το διαβάσουμε φυσικά, του Ανδρέας Κλούθ στο Bloomberg Opinion, ο οποίος μιλάει για το φλερτ μεταξύ Βλαντιμίρ Πούτιν και Ντόναλντ Τραμπ, ότι αυτό συνεχίζεται. Έχει πραγματικά καλές πληροφορίες μέσα και αποδεικνύει στην ουσία ότι αν κερδίσουν οι Ρεπουμπλικάνοι, ότι υπάρχει από τώρα μία εκεί που τα συμφέροντα του Πούτιν και της Ρωσίας και του Τραμπ και των Ρεπουμπλικάνων ταυτίζονται, εκεί υπάρχει και μία συμπόρευση στην ουσία. Και ότι αυτό θα συνεχιστεί και προεκλογικά και μετεκλογικά. Και στην ουσία λέει ότι αυτό που είπε και ο Ντεσάντης, ότι αν επικρατήσει είτε ο Τραμπ ή ο Ντεσάντης, οι Ρεπουμπλικάνοι τουλάχιστον θα αλλάξουν την πολιτική του Biden απέναντι στην Ουκρανία. Κρατήστε το αυτό, είναι ένα σημαντικό θέμα, το έχουμε πει αυτό εδώ και πολύ καιρό. Και να πάμε και στο τελευταίο θέμα που αφορά την Αμερική. Προσέξτε, εγώ το έχουμε πει εδώ, επειδή έχω δει και στην Ελλάδα να γίνονται οι πολιτικοί να παίρνουν αποφάσεις που δεν μπορεί να τις χωρέσει ο νους του ανθρώπου, καταστροφικές για τη χώρα, και θα δείτε στο τέλος τι εννοώ. Τελικά καταλήγω στο συμπέρασμα ότι παίρνονται τέτοιες αποφάσεις και σε μεγάλες χώρες. Απόδειξη αυτό που συμβαίνει στις ΗΠΑ. Ξέρετε, εμείς δεν παίρνουμε θέση ούτε με τους Δημοκρατικούς ούτε με τους Ρεπουμπλικάνους, δεν παίρνουμε θέση στην Ελλάδα. Θα πάρουμε θέση αλλού. Σας είπα ότι εγώ υποστήριξα ότι είναι καλό για τα συμφέροντά μας ο Νετανιάχου. Δεν τον υποστήριξα να βγει, έτσι, αλλά λέω ότι και το εξήγησα. Και δεν είναι ιδεολογικό αυτό. Ούτε... Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι μπορεί να έχουν και να είναι η πολιτική των Ρεπουμπλικάνων αυτή που λένε: παιδιά, εμείς δεν θέλουμε τόσο πολύ κοινωνικό κράτος. Εμείς θέλουμε αγορά, να λένε οι Ρεπουμπλικάνοι. Άρα κόψτε δαπάνες. Αυτοί, σε βάθος δεκαετίας 3 εκατομμύρια να κόψετε. Οι Ρεπουμπλικάνοι από την άλλη πλευρά λένε: μα πώς άμα γίνει αυτό θα πληγεί το ΙΔΑ, θα πληγεί το σύστημα υγείας, δηλαδή η υγειονομική περίθαλψη, συντάξεις και μια σειρά από άλλες πρόνοιες του κράτους, του αμερικανικού κράτους προς τις ευπαθείς ομάδες. Θα έχουμε, λέει,
οι Ρεπουμπλικάνοι επιμένουν, το χάσμα παραμένει, έχουν μείνει μόνο 5 μέρες και προσέξτε τι έγινε. Γιατί υπάρχουν ορισμένοι και εδώ, εγώ δεν θέλω να χαρακτηρίζω τώρα ανθρώπους, υπάρχουν ορισμένοι που λένε ότι αυτοί οι οίκοι ότι είναι όλα αμερικάνικα εργαλεία για να μας καταστρέφουν οι οίκοι αξιολόγησης. Αν δε, κοιτάξτε τι λέει ο οίκος αξιολόγησης Fitch για την αμερικανική οικονομία, την υποβάθμισε. Και ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Όταν υποβαθμίζει, ανεβαίνουν τα CDS, όλα αυτά που λέμε, τα επιτόκια και όλα αυτά. Χονδρικά μια εβδομάδα πρωτού ο κίνδυνος το ομοσπονδιακό κράτος τον είπα να κηρύξει πτώχευση, γίνει πραγματικότητα, καθώς οι διαπραγματεύσεις συνεχίζονται. Ο οίκος αξιολόγησης Fitch Ratings υποβάθμισε χθες Τετάρτη σε αρνητική την προοπτική του αξιόχρεου του αμερικανικού δημοσίου που βρίσκεται στη βαθμίδα 3α, την υψηλότερη. Η αδυναμία των πολιτικών δυνάμεων, αυτό που είπα δηλαδή, τώρα δεν ξέρω αν οι Ρεπουμπλικάνοι θέλουν να πατήσουν πάνω σε αυτό για να πάρουν την εξουσία, αλλά καταστρέφεται η Αμερική, έτσι. Και δεν το λέω τώρα σαν διαπίστωση. Η αδυναμία των πολιτικών δυνάμεων να καταλήξουν σε συμφωνία αποτελεί αρνητική ένδειξη για την διακυβέρνηση γενικά και για τη βούληση των ΗΠΑ να εκπληρώνουν έγκαιρα τις υποχρεώσεις τους, σύμφωνα με τον Νίκο, ο οποίος βλέπει με κακό μάτι τις πολιτικές εντάσεις που εμποδίζουν τις διαπραγματεύσεις μεν, αλλά ταυτόχρονα διαβεβαιώνει πως αναμένει λύση εγκαίρως, αλλιώς θα πέσει κι άλλη καμπάνα. Παρά τα μερόνυχτα συνομιλιών, οι ομάδες του Προέδρου Biden και των Ρεπουμπλικάνων δεν έχουν ακόμα καταλήξει σε συμβιβασμό για Ο Λευκός Οίκος είναι διατεθειμένος να ορίσει ταβάνι στις δημόσιες δαπάνες για 2 χρόνια. Οι Ρεπουμπλικάνοι όμως απαιτούν να μπει κόφτης για πολύ μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, για 10 χρόνια. Πηγαίνοντας ακόμα παραπέρα από τη μείωση του ελλείμματος που είχε υποσχεθεί ήδη ο Biden, αξίας κάπου 3 τρισεκατομμυρίων σε 10 χρόνια. Δηλαδή έκαναν βήματα οι δημοκρατικοί, αλλά δεν. Πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να σημειώσουμε πρόοδο σήμερα, είπε χθες ο Μακάρθι, επικρίνοντας ταυτόχρονα για νιωστή φορά την προσέγγιση του Biden. Δεν φταίω εγώ που οι δημοκρατικοί δεν μπορούν να μειώσουν τις δαπάνες τους. Πέταξε προσάπτοντας για μια ακόμα φορά στην κυβέρνηση πως περίμενε μέχρι την τελευταία στιγμή για να διαπραγματευτεί. Όπως επαναλαμβάνει η Υπουργός Οικονομικών Γέλεν, εδώ και μήνες αυτές οι πολιτικές ακροβασίες γύρω από το όριο του χρέους βλάπτουν σοβαρά τις αμερικανικές επιχειρήσεις και τις οικογένειες, αυξάνουν τα βραχυπρόθεσμα επιτόκια, όπως είπα πριν, για τους φορολογουμένους και απειλούν το αξιόχρεο των ΗΠΑ, τόνισε η Λίλι Άνταμς, εκπρόσωπος του Υπουργείου, μετά την ανακοίνωση του Fitch. Αυτή η προειδοποίηση του οίκου αξιολόγησης υπογραμμίζει την ανάγκη να αναλυφθεί κοινή ταχεία δράση από πλευράς των 2 κομμάτων στο Κογκρέσο για να αυξηθεί ή να ανασταλεί το όριο του χρέους, συμπλήρωσε. 1 Ιουνίου τελειώνουν όλα, μιλάμε για καταστροφή, η οποία, προσέξτε, για όσους είναι αντιαμερικάνοι και χαίρονται, μη χαίρεστε, διότι αν συμβεί αυτό, η οικονομική κρίση θα εξαπλωθεί σε παγκόσμιο επίπεδο. Και εκεί που προσπαθούμε τόσο καιρό να είμαστε εδώ μέχρι εδώ, έτσι, να πάρουμε μια ανάσα, θα ξαναβυθιστούμε μέσα. Άρα και για το δικό μας συμφέρον πρέπει να βρεθεί μια λύση. Λοιπόν, είμαστε στο ίδιο θέμα περίπου. Αποδολαριοποίηση. Καλά, εγώ πάντα το πίστευα ότι η πληροφορία είναι δύναμη. Είναι πραγματικά δύναμη. Είδαμε χθες τους προέδρους των 2 κεντρικών τραπεζών, Ρωσίας και Ιράν, στην Τεχεράνη. Λες, είπαμε άρα γιατί να κάνουν εκεί. Για να δούμε τι έκαναν. Λοιπόν, κλονίζεται ραγδαία το στάτους του αμερικανικού δολαρίου ως αποθεματικού νομίσματος παγκοσμίως. Προσέξτε, μπορεί σε αυτά να υπάρχουν και υπερβολές, δεν είναι πάντα έτσι, αλλά εμείς τα ακούμε και κάνουμε συνεκτίμηση με άλλες πληροφορίες, δεν τα ρουφάμε όλα. Η οπλοποίηση του νομίσματος απέτυχε σε τέτοιο βαθμό που η αποδολαριοποίηση έχει γίνει μια διαδικασία που δεν μπορεί πλέον να σταματήσει. Οι εξελίξεις στο νομισματικό πόλεμο είναι καταιγιστικές. Το Ιράν σχεδιάζει να εγκαταλείψει το δολάριο στις συναλλαγές με τη Ρωσία. Η συνάντηση χθεσινή μετέδωσε το Ιρανικό πρακτορείο ειδήσεων Tasnim
επικαλούμενο τον πρώτο αντιπρόεδρο της χώρας, Μοχάμετ Μοχμπέρ. Ο Μοχμπέρ συναντήθηκε με τη διοικητή της Τράπεζας της Ρωσίας, Ελβίρα Ναμπιουλίνα, στην Τεχεράνη χθες Τετάρτη, και είπε ότι το Ιράν είναι αποφασισμένο να σταματήσει να χρησιμοποιεί το δολάριο σε διακρατικές συναλλαγές με τη Ρωσία. Ο Μοχμπέρ είπε επίσης ότι το Ιράν θεωρεί το θέμα ύψιστη προτεραιότητα και οι δύο πλευρές έχουν ήδη πραγματοποιήσει συνομιλίες σε επίπεδο εμπειρογνωμόνων σχετικά με το θέμα αυτό. Ο Μοχάμετ Ρεζά Φαρζίν, διοικητής της Κεντρικής Τράπεζας του Ιράν, δήλωσε νωρίτερα ότι η συνάντησή του με την Ναμπιουλίνα ήταν παραγωγική. Καταλήξαμε σε μια σταθερή συμφωνία για την ανάπτυξη των νομισματικών σχέσεων και χρησιμοποιήσαμε αυτό ως βάση για την προετοιμασία ενός επιχειρησιακού οδικού χάρτη, έγραψε στο Twitter ο Φαρζίν. Εξάλλου, οι αυξανόμενοι δεσμοί μεταξύ Ρωσίας και Ιράν επεκτείνονται με ταχύς ρυθμούς, με την Κεντρική Τράπεζα του Ιράν να αναφέρει ότι δίνει άδεια σε 2 ιρανικές τράπεζες να ανοίξουν υποκαταστήματα στη Ρωσία. Την ίδια στιγμή έχουμε ήδη υποκατάστημα της δεύτερης μεγαλύτερης ρωσικής τράπεζας στο Ιράν. Ο Μοχσέν Καρίμι, αναπληρωτής διοικητής της Ιρανικής Κεντρικής Τράπεζας για διεθνείς υποθέσεις, δεν έκανε γνωστά τα ιρανικά χρηματοπιστωτικά ιδρύματα που θα δραστηριοποιηθούν, θα ανοίξουν υποκαταστήματα στην Ρωσία. Ελπίζουμε να ανακοινώσουμε σύντομα νέα για τα εγγένεια του γραφείου και του υποκαταστήματος των 2 τραπεζών στη Ρωσία στο άμεσο μέλλον, σημείωσε. Το Ιράν έχει μακρά ιστορία αντιμετώπισης των κυρώσεων και αυτή την εμπειρία θα την μεταδώσει στη Ρωσία, γιατί είναι επί χρόνια δέχεται κυρώσεις. Αυτό ας το ακούν στην Ουάσιγκτον, που χαϊδεύουν την Τουρκία με τη Halk Bank, και δεν ήταν μόνο η Halk Bank, ήταν και η Ziraat, ήταν και άλλη μια τράπεζα, το ξέρουν, αλλά τους χαϊδεύουν τους Τούρκους. Άμα τους χαϊδεύετε τους Τούρκους, παίρνουν τέτοια μηνύματα και οι Ρώσοι και οι Ιρανοί, και κοιτάξτε τι γίνεται τώρα. Εντάξει, άρα οι Ιρανοί θα πούν στους Ρώσους, να ρε, τους Τούρκους είχαμε και κάναμε bypass στις κυρώσεις τις αμερικανικές. Η Halk Bank, κρατήστε την εκεί. Ποιος ξέρει πόσους έχει λαδώσει ο Ερντογάν και η Halk Bank στην Αμερική για αυτό το θέμα. Τώρα έχουμε μια αναφορά και για το Yuan, το κινέζικο νόμισμα, που υποκαθιστά το αμερικανικό σε μια σειρά από χώρες, και φαίνεται ότι όσο χρησιμοποιούν οι Αμερικανοί ως όπλο το δολάριο, αλλά και τα υψηλά επιτόκια της Αμερικανικής Κεντρικής Τράπεζας, στρέφουν τον κόσμο προς τα αλλού. Ένα μεγάλο ζήτημα αυτό. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι η Συρία. Ακούστε, χθες η Γαλλία, εδώ παρέλειψα τώρα τι πρώτα να πούμε κιόλας, εδώ υπάρχουν τόσα θέματα. Ξέρετε, η Γαλλία είναι η χώρα η οποία είχε ως προτεκτοράτο τη Συρία μετά τη διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ήταν η συνθήκη Σάιξ-Πικό, την ξεκίνησαν ακόμα από τον Νοέμβρη του 1915, όταν ήταν σε εξέλιξη ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος. Οι 2 ισχυρότερες δυνάμεις της Αντάν, Γαλλία και Αγγλία, είχαν δει και είχαν διαπιστώσει ότι θα είναι οι νικήτριες στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο, και ανέθεσαν σε 2 διπλωμάτες, τον Σάιξ και τον Πικό, να κάνουν διαπραγματεύσεις για το πώς θα διαμοιράσουν τα ημάτια της υποδιάλυση Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Κάθισαν κάτω, έκαναν τους χάρτες τους, έβαλαν και τη Ρωσία στο κόλπο, και έτσι υπογράφηκε η μυστική συμφωνία Σάιξ-Πικό. Με βάση αυτήν, δεν θα πω τα υπόλοιπα, η Γαλλία ήταν η προστάτηδα δύναμη της Συρίας και του Λιβάνου. Η Αγγλία είχε το Ιράκ, είχε την Ιορδανία, και το Ισραήλ η Παλαιστίνη ήταν μια περιοχή υπό διεθνή εποπτεία. Άρα η Συρία και ο Λίβανος είναι 2 περιοχές όπου η Γαλλία μέχρι το 50, μου φαίνεται πόσο, μέχρι να ανεξαρτοποιηθεί η Συρία, ήταν γαλλικό προτεκτοράτο. Δηλαδή οι άνθρωποι μιλάνε γαλλικά, έχουν και γαλλικό τρόπο σκέψης, και βγήκε η κολόνα, αντί να ρίξει, η υπουργός εξωτερικών της Γαλλίας, αντί να ρίξει γέφυρες, είπε θα πάω να δικάσω τον Άσαντ. Και έγινε χαμός στην Συρία,
Για να δούμε λίγο τις αντιδράσεις. Η Γαλλία προσπαθεί να αποκαταστήσει την κληρονομιά της εποχής της αποικιοκρατίας, κατήγγειλε η κυβέρνηση Δαμασκό. Η Συρία αποκάλεσε ιστερική τη στάση της Γαλλίας μετά τις δηλώσεις την Τρίτη της Υπουργού Εξωτερικών Κατρίν Κολώνα, που είπε ότι τάσεται υπέρ μιας δίκης του Προέδρου Μπασάρ Αλ-Άσαντ. Όταν ρωτήθηκε από δημοσιογράφο στο τηλεοπτικό δίκτυο France 2, θα θέλατε να δικαστεί, η Υπουργός Εξωτερικών Κατρίν Κολωνά δήλωσε: η απάντηση είναι ναι. Η καταπολέμηση των εγκλημάτων και της ατιμωρησίας αποτελεί μέρος των αξιών της γαλλικής διπλωματίας. Παρακολουθήσαμε πρόσφατα την ιστερία και τις μεμονωμένες θέσεις της γαλλικής διπλωματίας που έχασαν την έννοιά τους μετά τις ιστορικές αποφάσεις της Αραβικής Συνόδου Κορυφής στη Σαουδική Αραβία σε σχέση με τη Συρία, ανακοίνωσε σήμερα το Συριακό Υπουργείο Εξωτερικών. Η γαλλική διπλωματία, κόντρα στο ρεύμα, πρέπει να αναθεωρήσει τις θέσεις της, πρόσθεσε το Υπουργείο, κατηγορώντας επίσης τη Γαλλία ότι προσπαθεί να αποκαταστήσει την κληρονομιά της εποχής της αποικιοκρατίας. Εγώ δεν δίνω καμία λογική σε αυτό που έκανε η Γαλλία, τώρα δεν ξέρω γιατί το έκανε η Κολωνά και αν αυτό αποτελεί όντως, γιατί υπάρχουν, ξέρεις, και οι Υπουργοί Εξωτερικών μερικές φορές λένε και μπαρούθες, έτσι. Αν δηλαδή ήταν δουλεμένη σκέψη από τη γαλλική διπλωματία, αν το είπε μόνη της. Λοιπόν, πάμε πολύ γρήγορα στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, οι τουρκικές μυστικές υπηρεσίες το παίζουν δίπορτο. Πριν από μερικούς μήνες συνέλαβα μία ομάδα Ιρανών, οι οποίοι υποτίθεται ότι σχεδίαζαν επιθέσεις σε στόχους Εβραίων ή Ισραηλινών στην Κωνσταντινούπολη. Και θυμάστε, ευχαρίστησε το Ισραήλ γι' αυτό, είχα συνεργασία με τη Μοσάντ και αυτά έγιναν όταν ο Ερντογάν κατέβαλε προσπάθειες να προσεγγίσει το Ισραήλ. Τώρα λοιπόν προεκλογικά, επειδή δεν έχει να κερδίσει τίποτα σε ψήφους αν έχει φιλοϊσραηλινή πολιτική. Έχει να κερδίσει όμως αν ακολουθήσει μια πολιτική εναντίον του Ισραήλ και υπέρ μουσουλμανικής χώρας. Τι έκανε λοιπόν η ΜΙΤ? Παρακολουθούσε μια εταιρεία η οποία είχε εμπορικές σχέσεις με το Ιράν. Σε αυτή την εταιρεία λοιπόν η Daily Sabah, όργανο του Ερντογάν, έτσι, καθαρό όργανο, έγραψε για το θέμα. Λέει ότι η Ισραηλινή, η Μοσάντ, στρατολόγησε έναν Τούρκο πολίτη μέσω των γκιουλενιστών, ρίχνει μια φάπα και στους γκιουλενιστές δηλαδή, και έτσι έκανε ένα δίκτυο από πολλά άτομα. Λοιπόν, 15 άτομα που συνεργαζόταν με αυτή την εταιρεία, η οποία εταιρεία έχει δοσοληψίες με το Ιράν, τους παρακολουθούσαν επί 18 μήνες. Η παρακολούθηση ξεκίνησε σε 23 άτομα, τελικά κατέληξαν ότι 13 ήταν αυτοί οι οποίοι συνειδητοποιημένα δούλευαν για τη Μοσάντ, έπιασαν τους 11, το ανακοίνωσαν και μετά από αυτό περιμένουν για να προστατέψουν το Ιράν, το έκαναν, μια μουσουλμανική χώρα. Άρα αντι-Ισραηλινή πολιτική του Ερντογάν υπέρ μιας μουσουλμανικής χώρας, αυτό φέρνει πιο πολλούς ψήφους στην Τουρκία, στον Ερντογάν. Αυτό να το έχουμε υπόψη μας. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα που είναι εκλογές, γιατί τελειώνει και ο χρόνος. Εκλογές στην Τουρκία. Είδα μια δημοσκόπηση την οποία την πιστεύω. Πιστεύω δηλαδή ότι σε αυτή τη φάση εκεί είναι τα πράγματα. Σε 16 νομούς έγινε από τους 81 που έχει η Τουρκία, 53,4 παίρνει ο Ερντογάν, 46,6 παίρνει ο Κιλισδάρογλου. Να πούμε ότι ο Κιλισδάρογλου δήλωσε ότι είναι αντίθετος στο να γίνει η Τουρκία ενεργειακός κόμβος με την ενεργό συμμετοχή της Ρωσίας, διότι εκεί που είμαστε τώρα, λέει, ενεργειακά εξαρτημένοι 50-60% θα φτάσουμε 80-90% να είμαστε ενεργειακά εξαρτημένοι από τη Ρωσία. Δεν το θέλω αυτό, λέει. Εγώ θέλω να συνεχίσουμε με τη Ρωσία σε ορισμένους τομείς στη συνεργασία μας, και ανέφερε σε βιομηχανία, αλουμινίου κτλ. Κάποιες. Αλλά λέει
δεν θέλω να είμαστε ενεργειακά εξαρτημένοι, διότι αυτό θα καθιστά την Τουρκία εχμάλωτη της Ρωσίας. Και τι άλλο είπε, ότι αν εγώ εκλεγώ και σχηματίσω κυβέρνηση, τότε θα ενταχθεί η Τουρκία στις χώρες που επιβάλλουν κυρώσεις, δηλαδή θα επιβάλλει κυρώσεις στη Ρωσία. Πιστεύω δηλαδή ότι ο Κιλισδάρογλου δίνει μηνύματα στη Δύση, αν μπορείτε να στηρίξετε με ό,τι κυκλώματα διαθέτετε, κάντε το για να μπορέσω να βγω. Τώρα, είχαμε τις αναταράξεις, όπως ήταν φυσικό, μετά την υπογραφή του πρωτοκόλλου των 7 σημείων μεταξύ του Κιλισδάρογλου και αυτού του νεοναζί, του κόμματος της νίκης, του Μιτ Οσδάκ, πώς τον είπαμε, όπως ήταν αναμενόμενο, βρέθηκαν σε δύσκολη θέση οι Κούρδοι. Διότι αν οι Κούρδοι πούν τώρα ότι στηρίζουμε τον Κιλισδάρογλου, ο οποίος έχει υπογράψει πρωτόκολλο με τον ακροδεξιό νεοναζί να κυνηγήσει τους Κούρδους, εδώ θα τρελαθούν Γι' αυτό συσκέφτηκαν χθες και μόλις σήμερα έκαναν δήλωση οι Κούρδοι και είπαν, πήραμε απόφαση ότι θα πρέπει να ψηφίσουμε κατά του Ερντογάν. Δεν είπαν υπέρ του Κιλισδάρογλου. Καλούμε τους πολίτες μας, τους φίλους μας, να πάνε στις κάλπες στο δεύτερο γύρο για να διώξουμε τον Ερντογάν. Δεν είπα πάντως ότι είμαστε υπέρ του Κιλισδάρογλου, τουλάχιστον έβαλα σε βίντεο και άκουσα την ανακοίνωση. Βρέθηκαν σε δύσκολη θέση οι άνθρωποι, αλλά δεν μπορούσαν να πούν και τίποτα διαφορετικό. Πάντως ο Ερντογάν, παρότι ο Κιλισδάρογλου υπέγραψε ένα πρωτόκολλο με το οποίο θα κυνηγήσει τους Κούρδους με τον ίδιο τρόπο που το κάνει και ο Ερντογάν, πάλι τον είδα, εκτός ότι η Αγία Σοφιά και τα λοιπά όλα, κρεμνιέται από τους τρούλους της Αγίας Σοφιάς για να βγει ξανά πρόεδρος, πάλι είπε ότι αυτοί παίρνουν εντολές από το Όρος Κανδύλιο όπου είναι οι Κούρδοι αγωνιστές, εγώ παίρνω, λέει, από τον Αλάχ. Αυτός παίρνει εντολές, λέει, αυτός δηλαδή έχει επικοινωνία με τον Αλάχ ο Ερντογάν, ενώ ο άλλος έχει, λέει, με το Κανδύλι. Παίζουν δηλαδή τώρα και κοροϊδεύουν τον κόσμο. Εν πάση περιπτώσει, αυτά και για τις εκλογές. Θα είμαστε εδώ, θα παρακολουθήσουμε αν έχουμε καμιά άλλη εξέλιξη. Λοιπόν, είπαμε ότι έπαιξε με την Αγία Σοφιά. Πάντως υπάρχουν δύο τάσεις οι οποίες εκφράζονται με επίσημα πλέον, δύο τάσεις μέσα στο ΑΚΠ, στο κόμμα του Ερντογάν, για το πώς, για το οικονομικό μοντέλο που πρέπει να ακολουθήσει η κυβέρνηση την επόμενη μέρα. Άλλοι λένε να συνεχιστεί αυτό το ανορθόδοξο του Ερντογάν, οι μισοί και οι μισοί λένε όχι, πρέπει να τα αλλάξουμε γιατί οδηγούμαστε στην καταστροφή. Λοιπόν, να δούμε τι μας είπε ο κύριος Ακάρ. Έκανε δήλωση, όσο και να θέλεις να καλυφθείς, βγαίνει από μέσα η αγριότητα, βγαίνει, παρότι ο ίδιος Τσερκέζος έχει ενστερνιστεί όλη την αγριότητα. Μιλώντας στο NTV λοιπόν, είπε διάφορα, μην τα πούμε όλα, αλλά λοιπόν σίγουρα αυτό που λέμε πάντα εδώ είναι ότι υπάρχουν κάποια προβλήματα μεταξύ της Τουρκίας και της Ελλάδας. Αυτό είναι βέβαιο και αυτά τα προβλήματα είναι πολύπλοκα προβλήματα και αυτά τα προβλήματα πρέπει να επιληθούν και υπάρχουν διάφοροι διάβλοι για την επίλυσή τους. Ένα από αυτά είναι οι συνομιλίες στο πλαίσιο των ΜΟΕ. Τους λέμε όποτε θέλετε να τα πούμε, δηλαδή μας καλούν, έλα μας λένε, έλα να στιφορέσουμε δηλαδή, με τη γενική έννοια, όχι με την ειδική. Λοιπόν, ας μιλήσουμε, ας συναντηθούμε, ας λύσουμε τα προβλήματά μας στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου, στο πλαίσιο των σχέσεων καλής γειτονίας. Ποιο διεθνές δίκαιο, αφού το καταπατάτε κάθε μέρα. Λέει για το σεισμό και τα λοιπά. Προσέξτε τι λέει. Μετά τις εκλογές αναμένουμε αυτός ο διάλογος να αυξηθεί και να αναπτυχθεί. Μετά το σεισμό και τα τέμπη, λέει, που ήρθαμε κοντά, τώρα λέει μετά τις εκλογές αναμένουμε αυτός ο διάλογος να αυξηθεί και να αναπτυχθεί. Παρόλο που ήρθαμε αντιμέτωποι με κάποιες ανεπιθύμητες, αναλυθείς, αβάσιμες κατηγορίες που δεν είναι πλέον σαφές για ποιο λόγο έγιναν. Ξέρετε, οι δηλώσεις που έγιναν για τον Πόντο, δηλαδή για τη γενοκτονία, δεν του άρεσαν. Τις απορρίπτουμε απολύτως, δεν υπάρχει τίποτα τέτοιο. Δεν έγινε γενοκτονία δηλαδή. Μόνοι τους φάχτηκαν οι άνθρωποι. 1,5 εκατομμύριο Έλληνες και 1,5 εκατομμύριο Αρμένοι.
Αν ανοίξετε τα βιβλία, τότε έχουμε και εμείς πολλά να πούμε. Θα ξεκινήσουμε από την Τριπολιτσά και θα φτάσουμε μέχρι το Αιγαίο. Επομένως, λέμε ας μην μπαίνουμε σε αυτά, μας απειλεί δηλαδή. Αυτά είναι θέματα των ιστορικών. Αφήστε τους ιστορικούς να συνεχίσουν το έργο τους. Ας ξεκινήσουμε τη διαδικασία για την επίλυση των προβλημάτων μέσω διαπραγματεύσεων, ειρηνικών τρόπων και μεθόδων. Ας αρχίσει να λειτουργεί αυτή η διαδικασία και στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε ένα ειρηνικό περιβάλλον στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο. Δηλαδή αυτοί παραβιάζουν, αυτοί δημιουργούν την ένταση και λένε να δημιουργήσουμε ειρηνικό περιβάλλον. Σταματήστε να παραβιάζετε, άρετε το κάζους μπέλι και όλα μια χαρά θα είναι. Προσέξτε, ας μοιραστούμε τον πλούτο εδώ με δίκαιο τρόπο. Τι θα πει δίκαιο τρόπο? Ποιον πλούτο? Ας αφήσουμε και τις δύο πλευρές να ζήσουν σε συνθήκες ευημερίας. Αυτός είναι ο στόχος μας, η επιθυμία μας, η ευχή μας. Το λέμε ξανά και ξανά, αλλά ενώ το λέμε αυτό, αμέσως λέμε και το εξής. Προσέξτε εδώ την απειλή. Μην το εκλάβετε αυτό ως αδυναμία. Αυτό δεν είναι αδυναμία. Ποτέ δεν αφήσαμε να παραβιαστούν τα δικαιώματά μας και ποτέ δεν θα αφήσουμε να παραβιαστούν τα δικαιώματά μας. Μην το εκλάβετε αυτό ως απειλή. Τότε τι είναι, δεν είναι απειλή, αφού μας απειλεί ευθέως. Αυτά που είπε, να τα θυμηθείτε, γιατί μετά τις εκλογές, αλήθεια, είπε ο κύριος Μητσοτάκης στο Βίλνιους της Λιθουανίας, λέει, εγώ θέλω, λέει, να συναντηθώ με τον Ερντογάν. Εγώ θέλω να θυμίσω το εξής. Προσέξτε, ο Γιώργος Παπανδρέου, θυμηθείτε με πόσο ποσοστό βγήκε, το 14 πότε βγήκε και σε πόσους μήνες που βρέθηκε. Μην βασίζεστε ποτέ στην πολιτική, κανείς δεν ξέρει τι θα συμβεί την επόμενη μέρα. Και προς Θεού, τα εθνικά θέματα χειριστείτε τα με σοβαρότητα, υπευθυνότητα και πατριωτισμό, όπως επιβάλλουν τα εθνικά μας συμφέροντα και η ίδια η ιστορία. Μην πάτε να παραχωρήσετε στους Τούρκους, θα σας πάρει και θα σας σηκώσει. Όπως ακριβώς πήρε και σήκωσε τον Τσίπρα η προδοσία των Πρεσπών. Και μην μου γράφετε ότι όλα αυτά λειτουργήσαν σωρευτικά. Ο εθνομηδενισμός, τα κολλητηλίκια με τους Τούρκους, με τους 8, με την Τουρκάλα που ήταν εκεί στο περιβάλλον του Τσίπρα. Και όλα αυτά λειτουργήσαν σωρευτικά. Και όλα αυτά ευθυγραμμίζονται κάποια στιγμή και έρχεται η κατάπτωση. Προσέξτε λοιπόν, μην βασίζεστε ποτέ σε τίποτα εκτός, ο μόνος δρόμος είναι να υπηρετεί το εθνικό συμφέρον. Όποιος δεν το υπηρετεί, έρχεται η στιγμή και πετιέται στον κάραθο των αχρήστων. Η ιστορία το κάνει αυτό. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο θέμα. Τελείωσε και ο χρόνος όπως βλέπω. Λοιπόν, παραδίδεται ένας Κούρδος αγωνιστής στη Γερμανία. Δεν μπορούσε να κάνει μεγαλύτερη αθλιότητα η Κύπρος, η κυπριακή κυβέρνηση, και αφήστε μην τα ρίχνετε στους δικαστές, έτσι, μην τα ρίχνετε στους δικαστές, διότι διάβασα και είδα και θα δούμε κάτι. Δεν είναι δυνατόν η Κύπρος, κατεχόμενη χώρα από την Τουρκία, να εκτελεί εντολές της Άγκυρας που έρχονται μέσω Βερολίνου. Αθλιότητες είναι αυτά. Η Κύπρος να παραδώσει έναν Κούρδο αγωνιστή στη Γερμανία επειδή το ζήτησε η Τουρκία, και μάλιστα στον οποίο έβαλε την υπογραφή του υπουργός και είπε σου δίνω πολιτικό άσυλο, είσαι πολιτικός πρόσφυγας. Πώς τον παραδίδεις τότε, αφού εσύ τον είπες πολιτικό πρόσφυγα? Και τι του επιρρύπτουν, μπερδέψαμε και τις λέξεις τώρα. Τι του καταλογίζουν οι Γερμανοί? Ότι μάζευε λεφτά, λέει, για τον αγώνα τους, μαύρο χρήμα. Τι μας λέτε καλέ? Από πού τα μάζευε? Από Κούρδους. Έλεγε δώστε παιδιά για τον αγώνα, 100 ευρώ, 200, 500, 1000. Τα μάζευαν για τον αγώνα τους. Λοιπόν, είναι αυτό έγκλημα? Δεν τρέπεστε λίγο? Τρομοκράτες έλεγαν και τους αγωνιστές της ΕΟΚΑ. Τώρα εσείς λέτε τρομοκράτες στους Κούρδους. Δεν τρέπεστε λίγο εκεί κάτω? Θα μου πείτε ποιος μιλάει, όταν και εδώ είχαμε το γνωριστή προδοσία του Οτζαλάν. Πού βρίσκεται ο Σιμίτης, πού βρίσκεται ο Πάγκαλος? Βγείτε στην κοινωνία και ρωτήστε για αυτούς τι λέει ο κόσμος. Τους πέταξε και αυτούς η ιστορία στο κάραθο των αχρήστων. Τι θες κύριε Χριστοδουλίδη, ακόμα δεν ανέλαβες να σε πετάξει και εσένα? Δεν τρέπεστε λίγο?
Ποια δικαστική εξουσία? Ποιος τον συνέλαβε τον άνθρωπο? Η εκτελεστική δεν τον συνέλαβε? Για δείτε εδώ τι λέει ο Αρίστος Μιχαηλίδης. Έκπληκτοι δήλωναν χθες στις τηλεοράσεις ο Υπουργός Δικαιοσύνης και ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, διότι έλεγαν κάποιοι απαιτούσαν από αυτούς να παρέμβουν στη δικαιοσύνη για την υπόθεση του Κούρδου αγωνιστή Κενάν Αγιάς. Αλίμονο έλεγαν να παρεμβαίνουμε στη δικαστική εξουσία. Αλίμονο να έπαιρνε τηλέφωνο ένας υπουργός στους δικαστές και να τους έλεγε τι να αποφασίσουν. Πραγματικά είναι εμείς που εκπλησόμαστε με όσα λένε. Διότι προσπαθούν να παρουσιάσουν ένα πολιτικό ζήτημα, όπως και τα πολιτικά επιχειρήματα όσων ασκούν κριτική για τη δίωξή του Αγιάς, ως θέμα θεσμών και εξουσιών. Ουδής ανέμεινε να παρέμβουν στους δικαστές. Αλλά πριν φτάσει η υπόθεση στους δικαστές, είναι η αστυνομία που συνέλαβε τον Αγιάς. Δεν το συνέλαβαν οι δικαστές. Και στα δικαστήρια είναι η εισαγγελία που παρουσιάστηκε για να στηρίξει τη δίωξη της Γερμανίας. Η εισαγγελία εκπροσωπούσε την κυβέρνηση όταν επιχειρηματολογούσε για να πείσει στους δικαστές ότι ο Αγιάς είναι πράγματι τρομοκράτης και πρέπει να εκδοθεί στη Γερμανία. Δηλαδή η κυβέρνηση τον έστειλε στο δικαστήριο, υποστήριξε το αίτημα και τα επιχειρήματα της Γερμανίας που ήταν της Τουρκίας και τώρα οι κυβερνήτες κάνουν τις αθώες περιστερές και τα ρίχνουν όλα στους δικαστές και στην ανεξαρτησία της δικαιοσύνης. Μα προς Θεού, από πού ως πού να παρέμβουμε στο έργο της δικαιοσύνης? Ακούγονται τόσο αθώοι, τόσο αγνοί προστάτες των θεσμών, μα ήδη κάνατε την παρέμβασή σας μέσω της αστυνομίας και της αγγελίας, όταν παρουσιάσατε την υπόθεση στα δικαστήρια, κυρίες και κύριοι. Ακόμα και οι κατηγορίες σε εισαγωγικά που ήρθαν από τη Γερμανία και στηρίχθηκαν από την κυπριακή κυβέρνηση φανερώνουν την αδικία σε βάρος αυτού του ανθρώπου. Διότι ο Υπουργός Δικαιοσύνης μιλούσε στις τηλεοράσεις για ποινικά αδικήματα εναντίον του, ενώ στην απόφαση του δικαστηρίου αυτό που αναφέρεται είναι ότι το ΠΚΚ είναι ομάδα με τρομοκρατικό προσανατολισμό, αλλά όχι σύμφωνα με το κυπριακό κράτος, σύμφωνα με το γερμανικό. Τότε γιατί το δίνεις, αφού δεν είναι σύμφωνα με το κυπριακό? Το δικαστήριο αναφέρεται στην περιγραφή του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν, όπως αυτό αντιμετωπίζεται στη Γερμανία, λέει, και περιγράφεται η δράση του ΠΚΚ που αναμφίβολα περιλαμβάνει ποινικά αδικήματα όπως η χρήση όπλων και κριτικών σε επιθέσεις όπου σκοτώθηκαν και τραυματίστηκαν πρόσωπα. Εθνικοπαιδευτικό αγώνα κάνει, με τι να τον κάνει? Με γαρίφαλα ή με πατάτες να ρίχνει? Μα πού έγιναν αυτές οι επιθέσεις? Στη Γερμανία? Έγινε πουθενά στην Ευρώπη κάποια τρομοκρατική επίθεση από Κούρδους? Καμία. Γίνονται επιθέσεις στο Κουρδιστάν όπου οι Κούρδοι διεξάγουν απελευθερωτικό αγώνα και όχι τρομοκρατία. Αλλά εμείς δεχόμαστε ότι αυτό είναι ποινικό αδίκημα. Γίνεται χρήση όπλων και κριτικών όταν οι Κούρδοι προσπαθούν να σωθούν από τις επιθέσεις και τις σφαγές του τρομοκρατικού κράτους της Άγκυρας. Διότι οι Κούρδοι δεν είναι της δικής μας θεωρίας, τους φάξει με πασάμουνα Γιάσο, δεν κάθονται όπως κάθονται, αντιστέκονται και αγωνίζονται για να σωθούν. Όχι να τους βαφτίζουμε και τρομοκράτες για να ικανοποιηθεί η Γερμανία και οι σύμμαχός της. Άσε που για τον Κενάν Αγιάς λένε ότι ξεπλένει χρήμα. Αυτά είναι παραμύθια. Ποιο ήταν το έργο? Τα λέει το δικαστήριο. Οργάνωση εκδηλώσεων προπαγάνδας της οργάνωσης και συναντήσεις όπου ο Εφεσίων, δηλαδή αυτός που κάνει την έφεση, περισυνέλαγε όσο το δυνατόν περισσότερους συμμετέχοντες. Αυτοί είναι, γι' αυτό τον καταδίκασαν να πάει. Οργάνωναν εκδηλώσεις και ο Κενάν μάζευε περισσότερους. Ιδού η απόδειξη, είναι τρομοκράτης. Ξεκάθαρα. Και το ξέπλυμα λέει ως υπεύθυνος του Βορείου Ρήνου, ο Εφεσίων που έκανε την έφεση, είχε ανάμειξη στη συλλογή δωρεών προς την οργάνωση με το να υποπτεύει τη διαδικασία συλλογής. Δηλαδή μάζευε δωρεές για τον απελευθερωτικό της αγώνα, όπως έκαναν άλλοι πριν πολλά χρόνια για το δικό μας απελευθερωτικό αγώνα και εμείς τον δικάσαμε για ξέπλυμα χρήματος. Έσχος και ξανά και ξανά έσχος. Καληνύχτα. Καληνύχτα Χριστοδουλίδη. Θα τα βρεις μπροστά σου αυτά. Θυμήσου το. Εντάξει. Όταν σου επιτεθούν οι Τούρκοι, ο μόνος που θα μπορούσε να σε υποστηρίξει θα ήταν οι Κούρδοι. Έμπρακτα. Κανένας άλλος δεν σε υποστηρίξει. Κανένας. Και εσύ τον έδωσες στους Τούρκους μέσω των Γερμανών. Ντροπή.